Την έχεις γνωρίσει, έχει ξεκινήσει και σου αρέσει και σκέφτεσαι διαρκώς με ποιους τρόπους θα εκφράσεις το ενδιαφέρον σου. Ωστόσο, έχεις αρχίσει και αντιλαμβάνεσαι ότι τα πράγματα δεν πηγαίνουν όπως τα περίμενες ή με λίγα λόγια νομίζεις ότι σε βλέπει σαν φίλο. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για τα 7 σημάδια πως σε βλέπει φιλικά. Πάμε! Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Λοιπόν, σημάδι νούμερο 1. Κάνετε πολλές δραστηριότητες μαζί, αλλά καμία από αυτές δεν έχει ερωτικό περιεχόμενο. Δεν φιλιέστε, δεν υπάρχει κάποια ερωτική επαφή, τίποτα. Τη βλέπεις συχνά, επικοινωνείτε συχνά. Όταν λέω πολλές δραστηριότητες, αυτό εννοώ. Στέλνετε μηνύματα όλη μέρα, εκείνη σου λέει έγινε αυτό στη μέρα μου, εσύ της λες έγινε εκείνο, αλλά δεν υπάρχει ποτέ κάποιο ερωτικό πλαίσιο στο οποίο επικοινωνείτε. Σε αυτήν τη φάση θα χρειαστεί να γνωρίζεις πως δεν είναι ότι θέλει περισσότερο χρόνο ή χρειάζεται εσύ να κάνεις κάτι ξεχωριστό και μοναδικό, αλλά κατά πάσα πιθανότητα έχεις μπει με το κεφάλι μέσα στη φιλική ζώνη. Πάμε να δούμε το δεύτερο. Δεύτερο σημάδι. Κάποια στιγμή, ενώ τα λέτε και μιλάτε ωραία, σου λέει να πάτε για παράδειγμα για ψώνια μαζί. Ναι, μισό λεπτάκι να βάλουμε κάποια πράγματα σε μια σειρά. Μπορείς να πας αν θέλεις για ψώνια με μια γυναίκα, ειδικά αν θέλεις να ψωνίσεις και εσύ, γιατί οι απόψεις τους είναι πάρα πολύ χρήσιμες, έχουν διαφορετική αντίληψη χρωμάτων, μόδας, anyway. Όμως μπορείς να πας για ψώνια με μια γυναίκα από τη στιγμή που έχεις κάνει σχέση μαζί της. Αν δεν έχει υπάρξει κάποιο ερωτικό πλαίσιο ανάμεσά σας, ξεκινάς και πηγαίνεις για ψώνια μαζί της, μάντεψε με ποιον άλλο πηγαίνει για ψώνια μαζί. Με τις φίλες της. Μην το κάνεις. Είναι σημάδι πως έχει ξεκινήσει ή σε βλέπει ήδη σαν φίλο. Πάμε για το τρίτο. Τρίτο σημάδι είναι πως συνήθως σε βλέπει δημόσια. Δηλαδή, δεν έρχεται ποτέ σπίτι σου, δεν πάτε ποτέ σπίτι της, δεν πηγαίνετε κάπου που μπορεί να μείνετε λίγο πιο απομονωμένοι για να προχωρήσουν τα πράγματα σε πιο ενδιαφέρουσες δραστηριότητες όπως φαντάζεσαι, και κάθε φορά που προσπαθείς να βρεθείτε μόνοι σας, πάντα θα βρίσκει μία δικαιολογία. Οπότε, είτε θα πάτε μαζί για ένα καφέ, είτε θα πάτε μαζί για ένα ποτό δύσκολο, συνήθως οι συναντήσεις σας γίνονται σε δημόσιο μέρος, γιατί και εκείνη σκέφτεται πως αν βρεθείτε μόνοι σας, τότε μπορεί τα πράγματα να πάνε στο επόμενο επίπεδο. Πάμε για το επόμενο. Τέταρτο σημάδι. Συνήθως το μεγαλύτερο μέρος της επικοινωνίας σας γίνεται από απόσταση. Αυτό είναι μια διαφορετική επέκταση από το προηγούμενο σημάδι που ανέφερα. Ωστόσο, αυτό που θέλω να τονίσω είναι πως κάθε φορά που της προτείνεις να τα πείτε από κοντά, είτε δεν μπορεί, είτε κάτι της έχει τύχει, είτε το πρόγραμμά της έχει απίστευτες δραστηριότητες, 850 ραντεβού με άλλα άτομα, είναι πάρα πολύ απασχολημένη, πνίγεται, δίνει εξετάσεις, δικαιολογημένο μέχρι κάποιο σημείο, πρέπει να δει φίλους γνωστούς που έχουν έρθει από την επαρχία, από το εξωτερικό, από τον Ποσειδώνα, δεν ξέρω, βρίσκει συνεχώς δικαιολογίες να μην βρεθείτε μόνοι σας, με αποτέλεσμα εσένα αυτή η διαδικασία να σε κάνει να πιστεύεις ότι ναι μεν ενδιαφέρεται, ωστόσο υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να σε βλέπει φιλικά. Πάμε στο επόμενο. Πέμπτο. Προσπαθεί να σου κάνει κονέ και να σε γνωρίσει σε κάποια από τις φίλες της ή σε κάποια από τις γνωστές της. Λίγο προσοχή εδώ. Δεν σε τεστάρει για να καταλάβει αν ενδιαφέρεσαι πραγματικά για εκείνη και αν θα απορρίψεις όλες τις άλλες. Δηλαδή, αν σου πει ότι ξέρεις κάτι, ή έχω μια φίλη η οποία είναι μόνη, μην πας να το παίξεις καλός και της πεις ότι ξέρεις τι, εμένα το μυαλό μου είναι σε κάποια άλλη, ναι, άστα αυτά τα γλυκανάλατα γιατί δεν πρόκειται να δουλέψουν, εκτός βέβαια αν πραγματικά δεν σου αρέσει η φίλη που θέλει να σου γνωρίσει. Ωστόσο, όταν μπαίνεις στη διαδικασία να σε γνωρίσει σε κάποια άλλη γυναίκα, σημαίνει ότι η ίδια δεν ενδιαφέρεται για εσένα. Όταν μια γυναίκα ενδιαφέρεται, θα προσπαθήσει να σε πλασάρει σε κάποια γνωστή της, φίλη της, οτιδήποτε κι αν είναι, αλλά θα προσπαθήσει να σε κρατήσει για τον εαυτό της και να σου δείξει ότι ενδιαφέρεται πραγματικά. Πάμε στο επόμενο. Σημάδι νούμερο 6. Η ιστορία της ζωής μου. Κλαίεις στον ώμο σου για κάποιον άντρα που την απέρριψε και έχει φάει κόλλημα μαζί του και σου ζητάει συμβουλές για το τι να κάνει και εσύ είσαι δίπλα της σαν ένας τίμιος παρηγορητής. Λάθος. Συμβουλές για άλλους άντρες ρωτάει από τις φίλες της, εκτός αν είσαι και εσύ μια φίλη της ή ένας φίλος της. Οπότε καταλαβαίνεις ότι σε αυτήν την περίπτωση το ερωτικό ενδιαφέρον κατά πάσα πιθανότητα είναι ανύπαρκτο.
Αυτό που θέλω να πω είναι ότι αν μια γυναίκα ενδιαφέρεται για εσένα σε ερωτικό επίπεδο και δεν σε βλέπει φιλικά, δεν θα κάθεται συνεχώς να σε ρωτάει ή να σου λέει για άλλους άντρες που έχει φάει κόλλημα. Όχι βέβαια, γιατί θα είναι σαν να σου λέει ότι ξέρεις κάτι, δεν ενδιαφέρομαι για εσένα, ενδιαφέρομαι για κάποιον άλλον. Οπότε οι πιθανότητες να φύγεις εσύ ή να σταματήσεις να ασχολείσαι αυξάνονται. Απλά και λογικά πράγματα ή αλλιώς απλά και αντρικά. 7ο σημάδι. Ενώ συζητάτε μεταξύ σας, κάποια στιγμή σου λέει προβληματισμένη και αναρωτιέται γιατί δεν γνωρίζει άντρες σαν εσένα. Και εσύ εκείνη τη στιγμή βγάζεις καπνούς από τα αυτιά, κέρατα, ουρά, οτιδήποτε. Από τα νεύρα σου φυσικά. Γιατί αυτό που σου λέει ουσιαστικά είναι σαν να δίνει μεικτό σήμα. Από τη μία σου λέει ότι είσαι πάρα πολύ ξεχωριστός, από την άλλη σου λέει δεν υπάρχει κάποια ερωτική εξέλιξη στη μεταξύ μας επαφή και επικοινωνία. Σε αυτές τις περιπτώσεις, όταν σου λέει κάτι τέτοιο, δεν είναι και το καλύτερο. Οπότε, αν αρχίζεις και ακούς φράσεις του δεν βρίσκω κάποιον σαν εσένα, είσαι τόσο καλός γιατί δεν έχω κάποιον που να με ακούει όπως εσύ, παρόλο που μπορεί να νομίζεις ότι όλα αυτά είναι κοπλιμέντα και σημάδια ενδιαφέροντος, κατά πάσα πιθανότητα δείχνει το αντίθετο, δηλαδή πως είσαι full μέσα στη φιλική ζώνη. Κάποια πράγματα που θα χρειαστεί να θυμάσαι όσον αφορά τη φιλική ζώνη είναι κυρίως δύο πράγματα. Στη φιλική ζώνη μπήκες είτε γιατί δεν εξέφρασες ερωτικό ενδιαφέρον άμεσα, με αποτέλεσμα να καθυστέρησες τις διαδικασίες γιατί μπορεί να φοβάσαι την απόρριψη, δεν ξέρεις πώς να της δείξεις ενδιαφέρον, οτιδήποτε, ή με ένα μελλοντικό βίντεο που θα γυρίσω για τις υποθέσεις, δηλαδή οι υποθέσεις που κάνεις δεν σε βοηθούν, αντιθέτως σε σαμποτάρουν και δεν σε αφήνουν να εκφράσεις τις προθέσεις σου περαιτέρω και να ξεκαθαρίσεις τα πράγματα, αλλά και να αποκαλύψεις την αλήθεια και για τους δυο σας. Το δεύτερο είναι πως κάποια στιγμή έδειξες ερωτικό ενδιαφέρον και εξέλαβες ένα είδος απόρριψης. Και επειδή για κάποιο λόγο πιστεύεις ότι έκανες εσύ κάποιο λάθος ή ότι αν την διεκδικήσεις περισσότερο ή αν δείξεις κάτι διαφορετικό θα μπορέσεις να την κερδίσεις, συνέχισες να έχεις επικοινωνία μέσα σε ένα φιλικό πλαίσιο, πολύ απλά γιατί γνωρίζεις ότι αν εκφράσεις πάλι ερωτικό ενδιαφέρον πιθανότατα να απορριφθείς. Οπότε συνεχίζεις και έχεις ένα είδος φιλικής οικειότητας, φιλικής επικοινωνίας με τη συγκεκριμένη γυναίκα, μπας και κάποια στιγμή αλλάξει γνώμη. Δεν θα αλλάξει, καλύτερα να συνεχίσεις και αν εμφανιστεί πάλι η συγκεκριμένη γυναίκα και σου δείξει ενδιαφέρον, τότε βλέπουμε. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για τα 7 σημάδια που μαρτυρούν πως η γυναίκα σε βλέπει φιλικά. Να είσαι καλά.